Γεια σας, είμαι ο Λέβης Κοδημά και καλώς ήρθατε στο ολοκαίνουργιο επεισόδιο του Levy's Cooks. Στο σημερινό επεισόδιο θα σας δείξω κάτι διαφορετικό. Τι εννοώ? Σήμερα θα σπάσουμε τη συγκεκριμένη συνταγή σε διάφορα κομμάτια και θα σας δείξω 15 λάθη που κάνουν οι αρχάροι. Όπως μπορείτε να φανταστείτε, όλοι οι φίλοι μου δεν είναι μάγειρες και όλοι οι γνωστοί μου δεν είναι σεφ. Και μετά είστε και όλοι εσείς που με ρωτάτε μέσα στα social media για διάφορα πράγματα τα οποία σας μπερδεύουν καθημερινά και προσπαθώ να σας δίνω λύσεις. Αυτό λοιπόν θα κάνω και στο σημερινό βίντεο. Εάν αποφύγετε αυτά τα λάθη, σίγουρα θα γίνετε καλύτεροι. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι ο προσανατολισμός. Τι εννοώ με αυτό? Ακόμα εκεί που κάθεστε αμένοι στο σαλόνι ή μπαίνετε στην κουζίνα να κοιτάξετε τριγύρω και σκέφτεστε τι να φάω άραγε σήμερα. Ακόμα και εκεί πρέπει να έχετε σκεφτεί ήδη τι θέλετε να φάτε. Θέλετε να είναι γλυκό, θέλετε να είναι αλμυρό, θέλετε να είναι κάτι σε μακαρονάδα, ιταλική κουζίνα, κάτι πιο ελληνική, ασιάτικη. Διαλέγετε. Πρώτα, εκεί ξεκινάμε. Δεύτερο βήμα πριν ξεκινήσουμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να βεβαιωθούμε ότι χρησιμοποιούμε το σωστό μαχαίρι. Είναι πάρα πολύ εύκολο να τραυματιστούμε με το λάθος μαχαίρι και ειδικά ένα μαχαίρι που δεν κόβει. Γι' αυτό το λόγο ξεκινήστε με ένα σωστό μαχαίρι και φυσικά, όπως είπαμε, να κόβει. Ένα εξάρτημα που βοηθάει πάρα πολύ είναι αυτό εδώ, το λεγόμενο μασάτι. Το μασάτι βοηθάει στο να ακονίσουμε το μαχαίρι μας και να κόβει καλύτερα. Σήμερα επίσης θα σας δείξω πώς να ακονίσετε το μαχαίρι σας. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει σωστός και λάθος τρόπος, είναι αναλόγως στο χέρι του καθενός. Το βασικό που πρέπει να κάνουμε είναι να έχουμε το μαχαίρι σε μία κλίση με το μασάτι και να κάνουμε την κίνηση. Αυτή είναι εδώ, από τη μία και από την άλλη. Περάστε το 2-3 φορές, είτε έτσι, είτε έτσι, είτε έτσι. Το μόνο που πρέπει να σιγουρευτούμε, όπως σας είπα, είναι το μαχαίρι να έχει μία κλίση, είτε από εδώ, είτε από εδώ. Και γι' αυτό βέβαια υπάρχει και το προστατευτικό εδώ. Το χέρι πρέπει πάντα να είναι από κάτω για να σιγουρευτούμε ότι δεν θα τραυματιστούμε. Μια λαφριά κρίση, λίγες φορές και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Το τρίτο λάθος, πάρα πολλοί με ρωτάτε μα πώς γίνει να μην κολλάει το ρύζι, φτιάχνω ρύζι μου κολλάει, δεν βγαίνει σπυρωτό, δεν βγαίνει καλό, πώς το κάνεις? Βγαίνει πάρα πολύ απλό. Τα λευκά τα ρύζια έχουν πάρα πολύ άμυλο. Οπότε αυτό που έχουμε να κάνουμε πρώτα απ' όλα είναι να το ξεπλύνουμε. Ξεπλύνετε το αρκετές φορές με κρύο νερό για να φύγει όλο το άμυλο. Όπως θα δείτε, στην αρχή θα φαίνεται θολό το νερό και μετά από μερικές φορές το νερό, όπως βλέπετε, έχει γίνει διάφανο. Τέταρτο λάθος, στη μαγειρική πρέπει να σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να αξιοποιούμε αυτά που έχουμε. Το νερό που ξεπλύναμε το ρύζι δεν μας είναι τελείως άχρηστο. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε κάποια άλλη φορά για να δέσουμε μια άλλη σάλτσα. Γιατί όπως είπαμε έχει αρκετό άμυλο, οπότε αυτό θα βοηθήσει στο να δέσει τη σάλτσα μας. Πέμπτο, είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορείτε να το βράσετε όπως τα μακαρόνια. Δεν θέλουν όλα τα ρύζια αναλογία 1/2 με νερό, οπότε σιγουρευτείτε να διαβάσετε την κάθε συσκευασία τι ποσότητα λέει. Ή πάρα πολύ απλά μπορείτε να τα μαγειρέψετε όπως τα μακαρόνια. Είναι μια συνταγή που δεν θα χάσει ποτέ, πραγματικά. Δεν γίνεται να πάει κάτι στραβά εδώ. Έκτο, το ρύζι είναι ένα βασικό υλικό, ας πούμε, στο σημερινό μας πιάτο, οπότε πρέπει να σιγουρευτούμε ότι έχει αρκετή γεύση από μόνο του. Δεν πρέπει να ρίξουμε απλά αλάτι, πιπέρι και να το αφήσουμε σε εκεί. Πρέπει το ρύζι μας να το αρωματίσουμε καλά, ώστε να βγάλει μια πλούσια γεύση μετά και να μας βοηθήσει στο να το διορθώσουμε απλά στο τέλος. Ένας ωραίος τρόπος να αρωματίσετε το ρύζι σας είναι με αλάτι, πιπέρι, λίγο λεμόνι για να διατηρηθεί λευκό το χρώμα του, ελαιόλαδο και φύλλα δάφνης. Έβδομο, είναι η τάση του να κόβουμε τα λαχανικά όπως να είναι. Σήμερα, εφόσον θα φτιάξουμε ρύζι, τα λαχανικά μας πρέπει να είναι κομμένα περίπου στο ίδιο μέγεθος.
ή τουλάχιστον με τον ίδιο τρόπο. Πρέπει να είναι κομμένα καρέ. Κόβουμε ένα κομμάτι από το καρότο σαν βάση και ύστερα το κόβουμε σε λεπτές φέτες. Τη βάζουμε τη μία πάνω στην άλλη και ξανακόβουμε σε λεπτές λωρίδες. Ύστερα το γυρνάμε από την άλλη και κόβουμε κάθετα σε ζαράκια. Το ίδιο θα κάνουμε και με το κολοκύθι. Θα προσθέσουμε τρίχωμες πιπεριές. Θα βγάλουμε, θα πλύνουμε και θα κόψουμε λίγα φύλλα από το κινέζικο λάχανο. Έτσι φτάνουμε στο βήμα 8. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό για την εικόνα και απογειώνει πραγματικά το πιάτο σας, είναι τα λαχανικά να έχουν ένα ίδιο μέγεθος. Είναι πάρα πολύ όμορφο να φαίνονται τα λαχανικά προσεγμένα, εφόσον ειδικά θα είναι πιο ζωντανά στην Παρασκευή, δεν θα έχουν αλλοιωθεί. Ή ακόμα χειρότερα, άμα μερικά είναι μεγάλα και άλλα είναι μικρά, σίγουρα δεν θα έχουν το ίδιο ψήσιμο, οπότε δεν θα είναι ένα καλό αποτέλεσμα στο πιάτο μας. Στο βήμα 9 είναι το κρέας. Πρέπει το κρέας να το σκουπίσουμε πάρα πολύ καλά έτσι ώστε να μην έχει αίματα, να μην έχει ζουμιά και επίσης πρέπει να του δώσουμε γεύση. Αυτό θα γίνει με μπόλικο αλάτι και πιπέρι από πριν, πάντα. Ανοίγουμε το φιλέ το κοτόπουλο και ύστερα το κόβουμε και αυτό σε λεπτές λωρίδες και ύστερα καρέ. Τώρα είμαστε έτοιμοι να τηγανίσουμε το κρέας μας και έτσι φτάνουμε στο βήμα 10. Πρώτα βάζουμε το τηγάνι πάνω στη φωτιά και όταν αυτό έχει κάψει τότε ρίχνουμε το λάδι. Γιατί, άμα ρίξουμε το λάδι από την αρχή, όση ώρα ζεσταίνεται το τηγάνι θα ζεσταίνεται μαζί και το λάδι, οπότε θα καεί πιο νωρίς. Με το να ρίξουμε το λάδι πιο μετά, καταφέρνουμε να μην καεί το λάδι γιατί θα το ρίξουμε σε ήδη ζεστό τηγάνι και κατευθείαν θα ρίξουμε και το κρέας μας, οπότε είναι πάρα πολύ πιο υγιεινό και είναι ο πιο σωστός τρόπος μαγειρέματος. Αφού ρίξουμε το κοτόπουλο στο τηγάνι, στο βήμα 11 πρέπει να αφήσουμε λίγο τα κοτόπουλα να πάρουν χρώμα. Άμα τα ανακατέψετε από την αρχή, θα πάρουν ένα άσχημο λευκό χρώμα, θα είναι σαν βραστά. Γενικότερα αυτό πρέπει να το κάνουμε σε οποιοδήποτε κρέας. Πρέπει να το αφήνουμε να θωρακιστεί πρώτα και μετά να το ανακατεύουμε. Οπότε σιγουρευτείτε ότι απλώνετε το κρέας σε όλη την επιφάνεια, το αφήνετε μερικά δευτερόλεπτα και μετά το ανακατεύετε. Γιατί αν το ανακατεύετε συνέχεια δεν θα έχουμε ένα όμορφο αποτέλεσμα και δεν θα έχει θωρακιστεί σωστά το κρέας μας.
Ως το 10ο, αυτό που έχω να σας πω εγώ είναι να μην φρικάρετε. Η μαγειρική θέλει φαντασία. Δεν χάθηκε και ο κόσμος άμα δεν έχετε κάποιο υλικό. Θα βάλετε κάποιο άλλο, θα το κάνετε κάπως αλλιώς. Δεν υπάρχει λόγος, πραγματικά δεν υπάρχει λόγος να στεναχωριέστε, να φεύγετε, να πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ, να σταματάτε, να απελπίζετε ή στην τελική ακόμα να λέτε «Α, μωρέ, δεν το έχω αυτό, ας παραγγείλω καλύτερα απ' έξω». Και αφού λοιπόν η Παρασκευή μας πλησιάζει προς το τέλος, στο νούμερο 13 έχω να σας πω ότι ισορροπήστε τη γεύση. Φέρτε την στα μέτρα σας, εκεί που θέλετε. Το θέλετε πιο καυτερό, το θέλετε πιο όξινο, το θέλετε λίγο έτσι, το θέλετε λίγο αλλιώς. Πραγματικά εξαρτάται σε εσάς. Όταν το κοτόπουλο έχει πάρει χρώμα, θα σβήσουμε με 5 κουταλιές σούπας σόγια. Θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια από το κάθε λαχανικό που κόψαμε και αφήστε τα λίγο να σοταριστούν. Σπάστε 2 αυγά στο τηγάνι και ανακατέψτε. Προσθέστε 300 γραμμάρια από το ρύζι που βράσατε. Προσθέτουμε 3 κουταλιές σούπας ακόμα σόγια. Μία κουταλιά της σούπας κέτσαπ. Λίγο πάπρικα καπνιστή. Ρίξτε λίγο από το κινέζικο λάχανο που κόψαμε στο τελείωμα. Επίσης τρίψτε λίγο ginger από πάνω για έξτρα άρωμα και λίγο πιο έντονη γεύση. Γαρνίρετε με λίγο φρέσκο κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Πάντα να δοκιμάζετε το φαγητό σας και να το φέρνετε στα μέτρα που εσείς θέλετε. Καλύτερα όμως πρώτα να βάζετε πιο λίγο παρά να βάζετε πιο πολύ και μετά να μην μπορούμε να σώσουμε το αποτέλεσμα. Στο βήμα 14, το τελευταίο βήμα, έχω να σας πω ότι τα λαχανικά που έχετε ήδη κόψει ή άλλες φορές όταν σκέφτεστε ότι έχω πάρα πολύ, μωρέ μην το κόψω, ας το κάνω έτσι, ας το κάνω αλλιώς ή μπορεί να χαλάνε τα υλικά μέσα στο ψυγείο, μπορείτε τα λαχανικά που έχετε κόψει να τα αποθηκεύσετε σε σακουλάκι μέσα στην κατάψυξη και να τα χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε άλλη μέρα θέλετε εσείς. Έτοιμα, χρακ, μπαμ, πάρε βάλε δηλαδή. Σε κάποια ομελέτα, σε κάποιο άλλο φαγητό. Προετοιμάζουμε το φαγητό μας για τις άλλες μέρες. Και το νούμερο 15 στο σημερινό βίντεο με τα 15 λάθη που κάνουν οι αρχάροι είναι τα ίδια τα λάθη προφανώς. Δεν πρέπει να τα φοβάστε τα λάθη. Με τα λάθη γινόμαστε καλύτεροι. Κάθε μέρα πρέπει να κάνουμε ένα διαφορετικό λάθος έτσι ώστε να μαθαίνουμε και να εξελισσόμαστε και να μην το ξανακάνουμε ή να το κάνουμε λίγο διαφορετικό. Όμως τα λάθη είναι σίγουρα μέρος της μαγειρικής και προφανώς μέρος της ζωής μας. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να μαθαίνουμε από αυτά και να γινόμαστε καλύτεροι. Αυτή ήταν η συνταγή μου για σήμερα. Εάν σας άρεσε το βίντεο και τα γελιά μου, κάντε ένα like, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά περιμένω τα σχόλια σας από κάτω. Κάντε share, κοινοποιήστε το, μοιραστείτε το με τους αγαπημένους σας. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλιά πολλά!